κλιμάκωση της πάλης ενάντια στην κυβέρνηση, το κεφάλαιο και τους συμμάχους τους, η οργάνωση σε κάθε τόπο δουλειάς και γειτονιά και η ενίσχυση του λαϊκού μετώπου πρέπει να γίνουν κάστρο αγωνιστικής εισπύρωσης και λαϊκής αντεπίθεσης, τόνισε από το βήμα της συγκέντρωσης στην Ομόνια ο Αλέκος Αρβανιτίδης, μέλος της εκτελεστικής γραμματείας του ΠΑΜΕ. Τώρα είναι η ώρα της κλιμάκωσης του αγώνα. Τώρα πρέπει να παλέψουμε, να πάρθουν παντού αποφάσεις για νέα γενική απεργία. Πανελλαδικά συλλαλητήρια. Καλούμε σε πανστρατιά, σε συναγερμό, σε παλαϊκό, πανελλαδικό σεισμό. Στόχος μας πρέπει να είναι η πλουτοκρατία, η Ευρωπαϊκή Ένωση και τα κόμματά της. Να πληρώσουν αυτοί για την κρίση, τόνισε ο Αλέκος Αρβανιτίδης. Στόχος η ανατροπή της αντιλαϊκής πολιτικής για να έρθει η εργατική τάξη στην εξουσία. Για μια ανάπτυξη που θα ικανοποιεί τις σύγχρονες λαϊκές ανάγκες, σημείωσε. Καμιά συνένεση, καμιά συνευθύνη στα σχέδια της πλουτοκρατίας. Αγώνας για την προστασία της λαϊκής οικογένειας, για να σωθεί ο λαός από την πτώχευση. Τέρμα στους εκβιασμούς και στην παραπλάνηση. Να πτωχεύσει η πλουτοκρατία και ο καπιταλισμός. Αγώνας μέχρι την ανατροπή αυτής της πολιτικής. Αγώνας για μια πολιτική και μια ανάπτυξη που να ικανοποιεί τις σύγχρονες λαϊκές ανάγκες. Αγώνας για αλλαγές και ανατροπές που θα φέρουν το λαό στην εξουσία. Κίνημα ταξικό, οργανωμένο, αποφασισμένο να φτάσει μέχρι το τέλος. Αυτή είναι η καλύτερη συνταγή για την νίκη. Μόνο έτσι μπορούμε να κερδίσουμε τον πόλεμο. Μόνο σε τέτοια κινήματα, με τέτοιο προσανατολισμό, με τέτοια προοπτική μπορούμε να ελπίζουμε. Μπορούμε να το σταματήσουμε. Έχουμε στα χέρια μας το ΠΑΜΕ, που είναι το πιο ισχυρό όπλο της εργατικής τάξης, τόνισε ο Αλέκος Αρβανιτίδης, επισημαίνοντας ότι υπάρχει η κοινωνική συμμαχία με την Πανελλήνια Αντιμονοπολιακή Συσπήρωση Επαγγελματοβιοτεχνών, την Παναγροτική Αγωνιστική Συσπήρωση, το Μέτωπο Αγώνα Σπουδαστών και την Ομοσπονδία Γυναικών Ελλάδας. Τα μέτρα δεν βγάζουν το λαό από τη χρεοκοπία. Τον βουλιάζουν ακόμα πιο βαθιά. Ο λαός είναι ήδη χρεοκοπημένος. Δεν αναγνωρίζουμε κανένα χρέος. Το χρέος είναι όλο παράνομο και είναι της πλουτοκρατίας. Δεν δεχόμαστε να πληρώσουμε ούτε τσακιστή δραχμή, ούτε €1 να πληρώσει η πλουτοκρατία. Αγώνας τώρα για την αποδέσμευση από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Έξω από τη λυκοσυμμαχία των μονοπωλίων. Καπιταλιστική κρίση δεν οφείλεται ούτε στους κλέφτες, ούτε στα κλεμμένα, ούτε σε ανίκανα κόμματα και πολιτικούς. Η κρίση είναι κρίση υπερσεσσόρευσης κεφαλαίου και εμπορευμάτων. Και μόνο το γεγονός ότι μονάχα στις τράπεζες της Ελβετίας Έλληνες καπιταλιστές έχουν 600 δις καταθέσεις αποδεικνύει περίτρανα ότι η κρίση είναι κρίση υπερσυσσόρευση. Για το λεγόμενο κίνημα των αγανακτισμένων, ο Αλέκος Αρβανιτίδης σημείωσε πως από την πρώτη στιγμή το ΠΑΜΕ έκρινε θετικά και ενθαρρυντικά το γεγονός ο κόσμος να κατεβαίνει στους δρόμους και τις πλατείες. Όμως δεν φτάνει να λες παλεύω για τη δημοκρατία, αν προπαντός δεν λες κάτω η δικτατορία των μονοπωλίων. Σήμερα δεν φτάνει να λες παλεύω για τη δημοκρατία. Αν ταυτόχρονα δεν λες δημοκρατία στους τόπους δουλειάς. Δημοκρατία για ποιον, για ποια τάξη και προπαντός κάτω η δικτατορία των μονοπωλίων. Τα συνθήματα που προβάλλονται από ορισμένα κέντρα, έξω τα κόμματα, έξω από τα συνδικάτα, από τις πλατείες, είναι αντιδραστικού περιεχομένου. Δημιουργούν συγχύσεις στο λαό. Τραβάνε το κίνημα προς τα πίσω. Το να βάζει στο ίδιο το τσουβάλι. Το ΠΑΜΕ με τη ΓΕΣΕ και την ΑΔΙΔΗ είναι πράξη ταξικά ανιστόρητη. Και τους μόνους που υπηρετεί είναι τους εκμεταλλευτές των εργαζομένων. Με κάθε ειλικρίνεια, με αίσθημα ευθύνης και εμπιστοσύνης, απευθυνόμαστε στα λαϊκά στρώματα που σήμερα βγαίνουν στους δρόμους και τους στείνουμε χέρι συμπόρευσης, θέλοντας ταυτόχρονα να τους επισημάνουμε ότι ένα
κίνημα θολό, χωρίς προοπτική, χωρίς να στοχεύει τους πραγματικούς ενόχους, όσο δικαιολογημένη οργή και αγανάκτηση και αν περικλείει μέσα του, δεν μπορεί να φέρει ουσιαστικά αποτελέσματα. Ένα τέτοιο κίνημα μπορεί να ανησυχεί το σύστημα, όμως δεν το φοβίζει. Από τι κίνημα λοιπόν έχουμε ανάγκη σήμερα? Από ένα κίνημα ειρηνικό, της σιωπηλής δημοκρατίας και της μούτζας ή της ρήξης, της σύγκρουσης και της ανατροπής? Από ένα κίνημα ανεξάρτητο, αντικειδεμόνευτο ή ένα κίνημα ταξικό, ανεξάρτητο από κάθε ιδεολογική και πολιτική επιρροή της αστικής τάξης? Κίνημα με τα μονοπόλια ή ενάντια στα μονοπόλια? Κίνημα θολό, διαχειριστικό, που θα γλιστράει στους ελικούς του υπάρχοντος κοινωνικού και πολιτικού συστήματος, ή κίνημα που θα δίνει προοπτική στους καθημερινούς αγώνες για μια άλλη κοινωνία που θα υπηρετεί τις ανάγκες του λαού? Από ένα τέτοιο κίνημα λοιπόν, καρφί στα μάτια της πλουτοκρατίας, έχουμε ανάγκη σήμερα. Αυτό το κίνημα το πολεμούν με νύχια και με δόντια όλες οι δυνάμεις της αντίδρασης και της οπισθοδρόμησης.